πολλά τα μέχρι στιγμής το μεξιτάρι. Δοκιμάσου και αυτό. Ναι, τρελαίνεται. Και προφιτερώνει. Τρελαίνεται επίσης πάνω από το προφιτερό και έχω το προφιτερό πάνω από το προφιτερό. Είσαι ρε πιπί. Πού είσαι αγόρι μου. Λίγο να γλύψει στο τέλος. Αγόρι μου. Πω, κάτι αεροπλανικά του, βρε το ριρι. Όπα. Τι γίνεται τώρα, Ριρι? Τι έχουμε και δίζυλο? Όχι, το έριξε πίσω από την πόρτα. Και τώρα πρέπει να το βγάλει. Ο δικός μου είναι ικανός να παίζει ολγουδάκι και μόλις βγάλουμε το κινητό με το τραγούδι δεν να σταματήσει. Καλά, τι ήταν αυτό ρε? Δεν έχει θέμα. Παιδιά, ο Άρης της Δίκης και Έλληνο, του δίνει το μπαλάκι και έπαιζε και το πάει κάτω από το ψηλικάρι. Ναι. Αυτό δεν είναι γέλιο, αυτό είναι το βάσανό μου κάθε μέρα. Το κάνει συνέχεια. Δεν σκεπίτρες το κάνει, μου σπάει τα νεύρα. Του το πετάω μακριά, όχι, στο ψυγείο από κάτω και έτσι. Βγάλτε. Έχει χώρο και το παίζει. Κυλάει σε ένα πιχάκι στο ψυγείο. Γιατί είναι πολύ καλά αυτά θα πεις. Τι έγινε συγκεντρώσα. Τι είναι βρε γόρι μου, τι είναι τα γόρι μου το όμορφο. Να το τραβήξουμε βίντεο, να το δείξουμε. Να το δείξουμε τι όμορφο είναι αυτό το γόρι. Πού είναι καλέ, πού πήγε αυτό, πάει τώρα, είναι εδώ κάτω από το αυτό, έπιπλα τελείωσε. Το πήγε κάτω από εκείνο το... Ναι.